Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τους τρόπους που εισάγουμε και διαγράφουμε περιεχόμενο σε κελιά, γραμμές και στήλες στον πίνακα ενός φύλου εργασίας. Σε κάθε κελί στον πίνακα μπορούμε να εισάγουμε αριθμούς και κείμενο σε διαφορετικές μορφές. Πρώτα θέλουμε να εισάγουμε τον αριθμό 2039 στο κελί Α2. Κάνουμε αριστερό κλικ με το ποντίκι μας πάνω στο κελί Α2 και στη συνέχεια κατευθείαν πληκτρολογούμε τον αριθμό. Το ίδιο κάνουμε και με τον ίδιο αριθμό στο κελί Α8. Στο κελί D2 να εισάγω τη λέξη γάτα. Και στο κελί D8 να γράψω την πρόταση «Η γάτα του γείτονα ήρθε στο μπαλκόνι μου». Παρατηρήστε ότι οι αριθμοί στοιχίζονται δεξιά και το κείμενο αριστερά στο κελί. Μερικές φορές αυτό βοηθάει στο να ξέρουμε τι εισάγουμε και αν έχουμε κάνει κάποιο λάθος. Εάν δηλαδή γράψουμε τον αριθμό 2039 με ένα κενό κατά λάθος στη μέση, τότε θα στοιχιστεί αριστερά. Στην περίπτωση που θέλαμε να εισάγουμε αριθμό, τότε βλέπουμε αμέσως ότι έχει γίνει κάποιο λάθος. Για να σβήσουμε τώρα τα περιεχόμενα στα κελιά, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το πλήκτρο Del. Επιλέγουμε με ένα κλικ το κελί που θέλουμε να σβήσουμε και πατάμε το πλήκτρο στο πληκτρολόγιό μας, το Del. Για να πάω τώρα σε άλλο ένα φύλο εργασίας, ας πούμε στο φύλο 2, και να εισάγω αριθμούς και γράμματα. Για να διαγράψουμε τώρα τα κελιά Α2 ως C3. Τα επιλέγω και πατάω το πλήκτρο Del. Για να πάω και στην άλλη περιοχή, να σβήσω γράμματα. Να επιλέξω από το Α10 ως το C13 και να πατήσω το Delete. Για να δούμε τώρα πώς μπορώ να διαγράψω τα περιεχόμενα ολόκληρης της στήλης. Αν διαλέξω μία στήλη, ας πούμε τη Β, ένα κλικ πάνω στο γράμμα της στήλης και θα πατήσω το Del. Και αν θέλω αντίστοιχα να διαγράψω μία γραμμή, ένα κλικ στον αριθμό της γραμμής και πατάω το Del. Το ίδιο και για την D στήλη. Για να φτιάξω τώρα πάλι έναν πίνακα, να προσθέσω αριθμούς και γράμματα. Αν θέλω τώρα σε μία περιοχή να σβήσω μόνο τους αριθμούς, επιλέγω την περιοχή
και πατάω το backspace. Θέλω να σβήσω μόνο τους αριθμούς, άρα βγάζω το tick από τα υπόλοιπα, αφήνω το tick μόνο στους αριθμούς και επιλέγω εντάξει. Οπότε μου μείναν μόνο τα γράμματα. Αν θέλω τώρα να επαναφέρω τους αριθμούς γιατί έκανα λάθος, θα πατήσω την ανέρεση. Παρατηρήστε ότι την ανέρεση την έχω και στο μενού, στην επεξεργασία. Που βλέπω εδώ αντιστοιχεί στη συντόμευση του πληκτρολογίου Ctrl και Z. Για να δούμε τώρα την εισαγωγή και διαγραφή γραμμών και στυλών. Να εμφανίσω άλλο ένα φύλλο, το φύλλο 3, και να περάσω κάποια δεδομένα. Πρώτα θα εισάγω μία στήλη ανάμεσα στην α στήλη και στη β στήλη. Δηλαδή, να απομακρύνω τα α και τα β μεταξύ τους. Θα επιλέξω τη στήλη β, δεξί κλικ πάνω της, εισαγωγή στυλών πριν. Για να εισάγω τώρα δύο στήλες ανάμεσα στη στήλη σε και D, θα επιλέξω την D, δεξί κλικ, εισαγωγή στυλών πριν, πάλι δεξί κλικ, πάλι την ίδια επιλογή. Για να εισάγω δύο στήλες ανάμεσα στη σε, τώρα η D έχει γίνει F. Υπάρχει βέβαια και η εισαγωγή στυλών μετά. Οπότε θα διαλέξω τη σε, εισαγωγή στυλών μετά δηλαδή από τη σε στήλη. Το ίδιο γίνεται και με τις γραμμές. Αν θέλω μία γραμμή ανάμεσα στη 13 και στη 14, επιλέξω τη 14 γραμμή, δεξί κλικ πάνω της, εισαγωγή γραμμών από πάνω. Και αν θέλω να εισάγω δύο γραμμές ανάμεσα στη 19 και στην 20, μπορώ να πάω στη 19, δεξί κλικ, εισαγωγή γραμμών από κάτω. Τώρα να δούμε πώς μπορώ να διαγράψω στήλες. Μπορώ να επιλέξω δεξί κλικ πάλι, δεξί κλικ, διαγραφή στυλών. Το ίδιο και με τις γραμμές, διαγραφή γραμμών. Μπορώ επίσης να επιλέξω δύο γραμμές μαζί και πάνω στην επιλογή να κάνω δεξί κλικ και να επιλέξω διαγραφή γραμμών. Ας κάνουμε τώρα μια δραστηριότητα για εξάσκηση. Να καταχωρήσεις τα ονόματα εκπαιδευομένων μιας τάξης, όπως φαίνεται στην εικόνα.
να φτιάξω και το πλάτος της στήλης, γιατί βλέπω ότι τα ονόματα δεν χωράνε μέσα στο κελί. Οπότε μπορώ να πάω εδώ ανάμεσα στις στήλες, στη B και στη C, και να κάνω διπλό κλικ. Για λόγους συντομίας θα περάσω άλλα τηλέφωνα. Μπράβο, τελείωσες άλλο ένα βίντεο του Calc. Πρέπει να έχεις αρχίσει να εξοικειώνεσαι με αυτό το πρόγραμμα. Καλή συνέχεια!